Διατροφή και ακμή. Ποια είναι η σχέση τους? Έχεις ποτέ αναρωτηθεί αν αυτό που τρως επηρεάζει το δέρμα σου? Η ακμή απασχολεί εκατομμύρια ανθρώπους σε όλον τον κόσμο και η διατροφή παίζει μεγαλύτερο ρόλο από όσο νομίζεις. Τρόφιμα που συνδυάζονται με την ακμή. Γαλακτοκομικά προϊόντα. Έρευνες δείχνουν ότι το γάλα, ιδιαίτερα το αποβουτυρωμένο, μπορεί να σχετίζεται με αυξημένα περιστατικά ακμής, πιθανόν λόγω των ορμονών που περιέχει. Τρόφιμα με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη, όπως ζάχαρη, λευκό ψωμί, γλυκά. Τρόφιμα που ανεβάζουν γρήγορα το ζάχαρο προκαλούν αύξηση της ινσουλίνης, που με τη σειρά της ενισχύει την παραγωγή σμίγματος και τη φλεγμονή στο δέρμα. Fast food. Η υπερβολική κατανάλωση τρανς λιπαρών και κορεσμένων λιπών σχετίζεται με την αύξηση της φλεγμονής στο σώμα και στο δέρμα. Τι βοηθάει? Η μεσογειακή διατροφή, πλούσια σε φρούτα, λαχανικά, ελαιόλαδο και νερό, μπορεί να συμβάλλει σε πιο καθαρό δέρμα. Οι αντιοξυδοτικές και αντιφλεγμονώδεις τροφές βοηθούν στην ισορροπία. Η διατροφή από μόνη της δεν προκαλεί ούτε θεραπεύει την ακμή, αλλά μπορεί να παίζει σημαντικό ρόλο. Συμβουλέψου τον δερματολόγο ή τον διατροφολόγο σου για εξατομικευμένες λύσεις. Μην ξεχνάς, η σωστή φροντίδα ξεκινά από μέσα. Και να θυμάσαι, ισορροπημένη διατροφή, καύσιμο για ζωή.